πω κάπου αλλού τώρα. Να σε πάω στην ταινία. Περιμένοντας την Ανά. Νίκος Ζαπατίνας. Αγαπημένος κι αυτός. Να σου πω ότι είδα την ταινία σε ένα θέατρο κατάπτωστο, το οποίο δεν σταματούσε να γελάει. Χαίρομαι. Και φύγαμε όλη μέρα συνέστημα έτσι πολύ όμορφο, πολύ γλυκό. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι έχω ακούσει πολύ καλά λόγια για την ταινία. Επίσης πήγα αρκετές φορές κρυφά πίσω και καθόμουν, οπότε έβλεπα αυτές τις αντιδράσεις και εγώ χωρίς να με έχουν δει. Γιατί δεν θέλω να με βλέπουν και να αντιδρούν επειδή είμαι εκεί κάπως. Οπότε το τσέκαρα. Και θεωρώ κι εγώ ότι ήταν μια πολύ ωραία δουλειά. Το είχα καταλάβει από την αρχή. Και ειδικά όταν μπήκαμε για γύρισμα και ξεκινήσανε τα πρώτα γυρίσματα, κατάλαβα ότι κάτι καλό θα συμβεί. Πιστεύω ότι είναι μια ταινία που θα κρατήσει στα χρόνια, γιατί δεν έχει να κάνει με την επικαιρότητα, αλλά καταπιάνεται με ένα σπουδαίο θέμα αυτό της φιλίας, που υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει πάντα. Νομίζω ότι δίνεται με πολύ ωραίο τρόπο και νομίζω ότι και η χημεία και εμένα και του Λευτέρη ήταν αυτό πολύ καλή. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Ήταν είναι σαν να είμαστε φίλοι. Είσαστε πραγματικά ή απλά έτυχε να συμβαίνει? Είμαστε φίλοι λόγω της δουλειάς. Από το Αντικούλ γνωριστήκαμε. Είμαστε, όχι και από το πίσω στο σπίτι είχαμε γνωριστεί. Αλλά φίλοι δεν είμαστε με την έννοια, ξέρεις. Στην καθημερινότητά μας, ναι. Έχουμε πάρα πολύ καλή σχέση, άριστη. Φυσικά αυτό δεν σημαίνει ότι θα έβγαινε και στο πανί. Δεν σημαίνει ότι η χημεία ηθοποιών είτε στη σκηνή είτε στο πανί μπορεί να είναι καλή επειδή είναι καλή και η έξω χημεία. Ναι, έχουν συμβεί και έχει συμβεί για το ανάποδο και για μένα εντάξει, δεν είναι και παράξενο. Είναι μια ταινία που τη χάρηκα λοιπόν. Παίζει ακόμα στους κινηματογράφους. Θα βγει κάποια στιγμή και στη τηλεόραση σύντομα. Ο Νίκος Ζαπατίνας, ένας κινηματογραφιστής πάρα πολλά χρόνια. Έχουμε συνεργαστεί και σε ταινία, τον Ηλία 16ου και στον Ταντικούλ τη σειρά και στο Λάκη το Γλυκούλη παλιότερα. Τον εκτιμώ απεριόριστα. Είναι ένας πράος άνθρωπος που ζει και αναπνέει για τη δουλειά του. Έκανε πολύ μεγάλη προετοιμασία για την ταινία που κάναμε. Πήγε γύρω στον ένα χρόνο, ταξίδευε συνέχεια στην Άξο να βρει τα σημεία, να βρει τους ανθρώπους που έπρεπε να μιλήσει για να. Τέλος πάντων, και με όλους τους συντελεστές έγινε πολύ καλή δουλειά. Για τα δεδομένα δηλαδή της Ελλάδας και έτσι όπως έχω ζήσει το να γίνεται μια ταινία, ήταν μια άρτια παραγωγή. Τώρα εντάξει, είμαστε σε αυτή τη χώρα η οποία όσο καλά και να είναι τα πράγματα, δυστυχώς φτάνουν μέχρι ενός σημείου. Γιατί και ο κινηματογράφος για να γίνει χρειάζονται χρήματα. Θέατρο, ας πούμε, μπορεί να γίνει και εδώ, αν μαζευτούμε τρεις ηθοποιοί και θέλουμε, κάτι μπορεί να παίξουμε και να μαζευτεί ένα κοινό να μας δει. Το κινηματογράφο πρέπει να έχεις τις μηχανές, πρέπει να έχεις το διευθυντή φωτογραφίας, το make-up, τα κοστούμια, το μοντάζ. Είναι πάρα πολλός ο κόσμος, μετά τη διαφήμιση, όλο αυτό σημαίνει λεφτά και τα λεφτά στην Ελλάδα δύσκολα. Οπότε εκ των πραγμάτων πορευόμαστε με αυτά που έχουμε και προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο. Και νομίζω ότι κάναμε το καλύτερο. Πιστεύεις ότι επιλέγονται δουλειές που θα αποφέρουν κέρδος στον κινηματογράφο ή σίγουρα. Μπορεί να το ρισκάρει και κάποιος? Πολύ θα θέλαμε οι καλλιτέχνες να ρισκάρουμε πράγματα, αλλά επειδή η διανομής και η παραγωγή δεν θέλουν να πάρουν τόσο μεγάλο ρίσκο, που κατά τη γνώμη μου αυτό είναι μια μεγάλη κουβέντα, γιατί και το μη ρίσκο για μένα ρίσκο είναι. Δηλαδή, όταν νομίζουμε ότι πάμε με την πεπατημένη, δεν σημαίνει ότι είναι η συνταγή της επιτυχίας. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, είναι μια μεγάλη κουβέντα. Οι παραγωγοί θέλουν να πάρουν πίσω τα χρήματά τους. Είναι σπάνιες οι περιπτώσεις ανθρώπων που λατρεύουν, ας πούμε, τον κινηματογράφο, είναι πάμπλουτοι και θέλουν απλά να επενδύσουν. Κατά τα άλλα, ο παραγωγός θέλει να βγάλει πίσω τα χρήματά του. Αλλιώς, με μια ταινία μπορεί να καταστραφεί ένας άνθρωπος πολύ εύκολα. Γιατί μιλάμε για ποσά για να γίνει μια απλή ελληνική ταινία όπως η δικιά μας, θέλει τουλάχιστον $500,000. Όσο παράξενο και αν μπορεί να ακούγεται. Ναι, είναι. Οπότε ένας άνθρωπος αν επενδύσει. Για να πληρωθούν όλοι, για να είναι όλα σωστά. Όλα τα έξοδα είναι τόσα για να βγει μια απλή εμπορική κομμωδία. Δυστυχώς μου ακούγεται λογικό. Η κατσίκα του γείτονα ισχύει πάντα και θα ισχύει. Ελπίζω να μην ισχύει, αλλά νομίζω θα ισχύει τουλάχιστον. Στη χώρα μας έχουμε μεγαλώσει με αυτό, να μην έχουμε εμείς μια καλή κατσίκα, να μην έχει κατσίκα ο γείτονας. Αυτό συμβαίνει παντού λοιπόν. Έτσι συμβαίνει και στο σινεμά και στο θέατρο και παντού. Οι άνθρωποι όμως που αξίζουν, που παλεύουν για αυτό που θέλουν και που εντάξει χρειάζεται και λίγο τύχη στα πράγματα, πιστεύω, όπως μπορεί να οριστεί η τύχη, γιατί επίσης δεν πολύ πιστεύω στην τύχη, αλλά χρειάζεται και μια τύχη. Οι συγκυρίες πιο πολύ εννοώ την τύχη. Θα αναδειχθούν. Αυτό συνέβη και με το Λάνθιμο και συμβαίνει με πολλούς ανθρώπους που το αξίζουν. Δυστυχώς πολλές φορές με ανθρώπους που αξίζουν επίσης δεν συμβαίνει αυτό και. Τι φταίει εκεί?
Είναι όλες οι συγκυρίες. Η κάθε περίπτωση είναι Λάθος ξεχωριστή. επιλογή. Νομίζω η κάθε περίπτωση πρέπει να πάρεις και να αναλύσεις γιατί συμβαίνει αυτό σε αυτόν. Γιατί συνέβη το άλλο στον άλλον και να πάρεις αναλυτικά να δεις τι έκανε, γιατί. Δεν μπορεί, νομίζω η γενικότητα δεν θα είναι σωστή, αν γενικεύσω τα πράγματα. Αλλά στην περίπτωση του Λάνθιμου, το σίγουρο είναι ότι χαίρομαι για αυτό που συμβαίνει. Είναι αξιέπαινο και χαίρομαι αυτό που συμβαίνει. Πιστεύεις ότι η Ελλάδα είναι αυτό που λένε διώχνει τα παιδιά της? Δηλαδή ένας καλλιτέχνης εδώ είναι πολύ πιο δύσκολο να αναγνωριστεί. Βέβαια, είναι. Εκτός το ότι είναι μικρή αγορά, που εκ των πραγμάτων είναι δύσκολο να πείσεις ανθρώπους, αν έχεις μεγάλα και ωραία όνειρα, είναι πολύ δύσκολο να πείσεις ανθρώπους. Γιατί και αυτοί από τη μεριά τους, επειδή ακριβώς είναι μικρή αγορά, φοβούνται μήπως επενδύσουν και δεν τους έρθουν πίσω τα χρήματα, ή δυσκολεύονται να πιστέψουν κάποιον στο ξεκίνημά του και θέλουν πάντα έτοιμο υλικό, αλλά κάπως πρέπει ο άλλος να ξεκινήσει. Είναι ένα πράγμα μπλεγμένο, γι' αυτό λέω και λίγο τύχη, λίγο συγκυρίες, για να αναδειχτεί αυτός που αξίζει να αναδειχτεί. Αλλά εγώ θέλω να πιστεύω ότι αυτός που αξίζει κάποια στιγμή έρχεται η ώρα του. Πιστεύω και εγώ αυτό. Εσύ έχοντας εμπειρία και ως σκηνοθέτης και ως παραγωγός, το 5 και 12, θα ξανά κάνεις κάτι τέτοιο? Θα έκανες μια δική σου ταινία? Δική μου ταινία όχι απλά θα έκανα, είμαι ήδη έτοιμος και είμαι για σε πες πολύ μας. καλό δρόμο. Δυστυχώς δεν είναι ανακοινώσιμο, αλλά είμαι σε πολύ καλό δρόμο. Την ήθελα πολύ, μου αρέσει πάρα πολύ, την πιστεύω πάρα πολύ και την κοινώ και πιστεύω κάποια στιγμή να βρει τον δρόμο της. Ευχόμαστε να το βρει. Χαίρομαι, ευχαριστώ, αλλά για να μπω στην παραγωγή δεν το νομίζω. Γιατί όπως και στην πρώτη εμπειρία που είχαμε το 5 και 12, όσο και αν ήμουν αδοσμένος καλλιτεχνικά σε αυτό που έκανα, υπήρξαν και άλλα καρπούζια στις μασχάλες. Έπρεπε να ελέγχω και άλλα πράγματα και αυτό θεωρώ ότι μου στερεί την απόλυτη ελευθερία την καλλιτεχνική. Και δεν θέλω, θα προτιμούσα να υπάρχουν άνθρωποι που το πιστεύουν και να με βοηθήσουν σε αυτό το κομμάτι και να μην το αναλάβω εγώ. Αν και μου άρεσε πολύ η διαδικασία της παραγωγής. Αλλά ίσως θα το σκεφτόμουν αν κάπου δεν έπαιζα. Σωστά. Αλλά μετά, αν κάνω παραγωγή, θα αφήσω το κομμάτι της υποκριτικής, το οποίο είναι η ζωή μου και πάλι δεν θα το άφηνα. Οπότε καταλήγω τελικά ότι μάλλον δεν με ενδιαφέρει πάρα. Πάντως στην Ελλάδα έχουμε αναγκαστεί να κάνουμε και λίγο παραγωγή και λίγο σκηνοθεσία και παίξιμο. Για τις μικρές ομάδες που κάνουν θέατρο, τι έχεις να πεις? Και πάλι χωρίς να το γενικεύσω, σε πολλές περιπτώσεις είναι ωραίο και αξιέπαινο, σε πολλές περιπτώσεις είναι αχρίαστο. Όλα αυτά κατά περίπτωση. Εντάξει, γιατί νομίζω ότι τα πράγματα γενικότερα κινδυνεύουν από τον ίδιο τους τον εαυτό. Γιατί εννοώ, πάντα ας πούμε η δημοκρατία κινδυνεύει από την πολλή δημοκρατία. Η πίστη κινδυνεύει από την πολλή θρησκεία. Το θέατρο μπορεί να κινδυνεύει από το πολύ θέατρο. Όπως το καταλαβαίνει καθένας, αλλά ξαναλέω ότι είναι κατά περίπτωση. Δεν θεωρώ ότι είναι και ωραίο απλά για να υπάρξουμε ό,τι βρούμε να κάνουμε μια δουλειά όπου να είναι, όπως να είναι, με ό,τι συνθήκες να είναι. Μήπως και ναι, το ξέρω, έχω υπάρξει σε αυτή τη θέση και ξέρω πόσο καίγομαι για τη δουλειά μου, ακόμα και σε αυτήν την σχετικά προνομιακή θέση που είμαι τώρα, που με πολύ κόπο έχει έρθει, πάλι καίγομαι και ποτέ δεν νιώθω ασφάλεια και απόλυτα ότι θα συνεχίσει να είναι έτσι. Καταλαβαίνω αυτούς που ξεκινάνε και καίγονται, αλλά πρέπει να σκεφτούν λίγο πιο λογικά, πιο συνετά και να πορευτούν. Δεν είναι η λύση πάντα πάμε να παίξουμε όπου να είναι, όπως να είναι, με όποιον να είναι και όποιον παραγωγό να είναι και όποιον ηθοποιό να είναι.